Για το 2025 γίνεται η σημερινή εκδήλωση. Θα είναι για το μαζί το έτος για την ενδοοικογενειακή βία. Θα φροντίσουμε για ενημέρωση και πρόληψη και καταστολή. 24 καλλιτέχνες οι πιο πολλοί και μερικοί φίλοι έχουν συνδράμει όλοι ώστε αυτή η σημερινή εκδήλωση και να είναι μαγικά όμορφη αλλά και να έχουμε αρκετά έσοδα. Τους ευχαριστούμε όλους, ευχαριστούμε και το ξενοδοχείο Μόναστη που μας παραχωρεί κάθε χρόνο το καταπληκτικό χώρο του ξενοδοχείου και του χρόνου να είμαστε καλά και με υγεία. Μητούδη Ειρήνη, καλλιτέχνης και διακοσμήτρια. Είμαστε εδώ όλοι μαζί για το μαζί. Σε ένα μπαζάρ χριστουγεννιάτικο με ιδιαίτερη χαρά να προσφέρουμε έστω ένα μικρό λιθαράκι ο καθένας μας για αυτή τη μεγάλη προσπάθεια η οποία είναι φως μες στο σκοτάδι των εποχών που ζούμε στην προσπάθεια του μαζί. Γιατί μαζί μπορούμε καλύτερα. Μαζευτήκαμε στην εκδήλωση του Μαζί που διοργανώνουμε τον μπαζάρ για τα Χριστούγεννα. Είναι για καλό σκοπό. Έχουμε μαζευτεί εδώ δημιουργοί από διάφορα είδη και προϊόντα. Εδώ εγώ θα σας παρουσιάσω τα δικά μου προϊόντα. Είμαστε από την Brotherhood και δημιουργούμε ξύλινες κατασκευές με υγρό γυαλί και ξύλο λιάς.